την ταινία Γκαγκαντίν. Είναι το γκαγκάν γκαγκάν που τρέχαμε στις σαλάνες. Γκαγκάν γκαγκάν που σημαίνει είμαστε εδώ, είμαστε μαζί, αποφασισμένοι να νικήσουμε τις δυσκολίες, και αυτό το γκαγκάν, το μαγικό επιφώνημα, φτάνει μέχρι τις μέρες μας τώρα. Πώς φτάνει ακριβώς, δεν φτάνει ακριβώς έτσι, γιατί από το γκαγκάν γκαγκάν που ήμασταν βρεθήκαμε στη Lady Gaga και τώρα είμαστε όλοι γκαγκά, διότι είμαστε αντιμέτωποι με τα αιώνια διλήμματα της ζωής μας, τα οποία όσο πάνε εκτραχύνονται, δηλαδή ας πούμε Αμελάς ή Λάκης Γαβαλάς, Καραμανλής ή Τάγκς. Εμπρός Αλέξη για μια Ελλάδα σεξι. Με κιθαρίστα συντράγοντα μέσα στο κατόφλι μιας μεγάλης αλλαγής ή μιας μεγάλης διάκρισης. Ο μεγαλύτερος αντίπαλος μας τώρα είναι η παρέτηση. Λεφτά δεν υπάρχουν, φίλοι όμως υπάρχουν. Και με τους φίλους τους παλιούς και τους καινούριους θα βάλουμε στα όργανα φωτιά να τιναχτεί σαν μαύρο πνεύμα η τρομερή μας τη Λαλιά. Την Παρασκευή θα είμαστε εδώ. Διότι είναι μεγάλη υπόθεση και το λέω με πλήρη συνέστηση, το ξαφνικά να έρχεται να παίξει μαζί σου ο κορυφαίος. Αυτό είναι το τέλος. Και αυτό και μόνο, και δεν το λέω για φιλοφρόνηση. Ας πω και κάτι άλλο. Άσχετο. Καπνίζουμε όλοι πόρα για να δούμε την τώρα καλά, έτσι. Όχι, αυτό. Έχουμε τα ακριβά μας αυτοκίνητα απ' έξω, special whisky πίνουμε όλοι. Γιατί δεν μην τρελαθούμε κιόλας εδώ. Όλα τα πράγματα πάνε καλά από ένα σημείο. Τα έχουμε σωθεί τώρα. Όταν έχουμε σωθεί, είμαστε σε μια άσχετο να αυτό έτσι. Λοιπόν, καμία δυσκολία στο πρόγραμμα. Από τη στιγμή που όλοι δεχθήκαμε το αυτονόητο, να είναι ο Διονύσης Σαββόπουλος αυτός που θα το κατευθύνει. Είναι ένας άνθρωπος ευγενής, ακούει τα πάντα, σέβεται, αλλά φυσικά μπαίνει και σε μια διαδικασία, δηλαδή η κρίση του είναι τέτοια που ενδεχομένως και εμάς να μας κάνει καλύτερους. Οπότε δεν μπαίνουμε στη διαδικασία. Εγώ χαίρομαι που είμαι λίγο φέτος, έχω ισορροπώ στη λογική του Διονύση. Είναι μεγάλη τιμή για μας που συνυπάρχει αυτός ο άνθρωπος μαζί μας. Και δεν μου αρέσουν και καθόλου οι φιλοφρονήσεις. Αισθάνομαι άνετα θα μπορούσα να μιλήσω για τον ίδιο όταν στην απουσία του. Δεν μπορώ παρά. Φαντάσου για μένα τι θα έλεγα. Για το Σάκη δεν μπορώ να πω τίποτα. Ο Σάκης είναι αδερφός, τι να πω για το Σάκη. Εγώ μιλούσα για το Σάκη επειδή ο ίδιος δεν ήξερε να μιλήσει. Τόσο αδερφός. Για πες. Πες λοιπόν και εσύ, συμπλήρωσε. Τι να πω. Στιέβομαι, ωραία. Τα είπα όλα. Και αν διαφωνώ, δηλαδή, χαζός να το πω. Όχι. Εσείς προφανώς τα κάνετε όλα αυτά τα γλυφτικά για να σας δείτε και για να με ροκάνουμε το παραπάνω, κόκαλα. Καλά. Εντάξει. Όχι, δεν θα ήθελα χρόνο παραπάνω. Δεν είμαστε είτε να μοιραστεί στα ίσα. Είμαστε ένας κανονικός θίασος τραγουδοποιών που παρουσιάζει κάτι συνολικό. Καθόμαστε να μετράμε τώρα. Όχι, εκεί που χρειάζεται να τραγούδι μπαίνει, εκεί που δεν χρειάζεται δεν μπαίνει. Εξάλλου, καθώς έχουμε την διάθεση και την όρεξη να παίξουμε και το Γενάρη και το Φλεβάρι, θα αλλάζει και το πρόγραμμα, δεν είναι ακριβώς ίδιο. Για να έχει κάποιο ενδιαφέρον. Κάποια τραγούδια που δεν γίνεται να μην παίξουν. Τα δικά μου 5-6 τραγούδια θα πρέπει οπωσδήποτε να παίξουν, γιατί ο κόσμος οπωσδήποτε θα τα ακούσει. Ο Διονύσης είναι 30, ο Ζουγανέλη είναι 1. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, συνεπώς, αυτά τα τραγούδια δεν τα ακούσει ο κόσμος. Δεν γίνεται να μην τα ακούσει. Από εκεί, γιατί φεύγοντας μετά σου λένε δεν έπαιξε εκείνο, δεν έπαιξε εκείνο, δεν έπαιξε. Τώρα και πάνε να καθίσουμε να παίξουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Τώρα τα κάνουμε εδώ και παίζουμε 3 μέρες. Καταλαβαίνετε.